ραδιοφωνικός σταθμός της Εκκλησίας της Ελλάδος. 89,5. Η άλλη φωνή στα FM. Κάθε μέρα νέα μέρα και μαζί μας, αγαπητοί ακροατές, είναι ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας από τον Ιερό Ναό Παμεγίστων Ταξιαρχών Μοσχάτου. Καλή σας μέρα, πατέρα Χριστόδουλε. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές μας. Χαιρόμαστε που έχουμε τη δυνατότητα σήμερα με τη βοήθειά σας να σταθούμε λίγο στο Ευαγγελικό ανάγνωσμα της περασμένης Κυριακής, που ήταν η Κυριακή μετά την ύψωση του Τιμίου Σταυρού, για να μας βοηθήσετε να κατανοήσουμε τι σημαίνει ότι η ψυχή μας είναι ανεκτήμητη, ότι δεν μπορεί κανείς άνθρωπος να πληρώσει, να δώσει ένα αντάλλαγμα για την ψυχή του. Ναι, η περικοπή αυτή μετά την ύψωση είναι από τις πλέον σημαντικές στην κατανόηση της πορείας μας προς τον Χριστό, της πορείας από μια απλοϊκή θρησκευτικότητα στην πραγματική πίστη. Και μέσα από αυτά τα λόγια του Χριστού που ακούμε στην περικοπή, πρέπει να τη δούμε σαν μια ενότητα για να την καταλάβουμε. Κατανοούμε και τι θέλει ο Θεός από εμάς. Γιατί στη φράση «Όσοι θέλει ο πίσω μου ελθύν, απανισάς το αυτό και αράτω το σταυρό και ακολουθεί το μη», υπάρχει μια κλίση του Χριστού σε έναν τρόπο ζωής, ο οποίος είναι πολύ συγκεκριμένος. Εφόσον το βασικό πρόβλημα της ανθρώπινης αμαρτίας είναι η φιλαυτία, ο Χριστός μας καλεί να απαρνηθούμε τη φιλαυτία μας, να απαρνηθούμε το θέλημά μας και να σηκώσουμε το σταυρό αυτών των αμαρτιών μας και της φιλαυτίας που φέρνει την καινοδαξία και την υπερηφάνεια, που προκαλούν την πτώση οποιοδήποτε ανθρώπου, από αυτόν που έχει εξουσία μέχρι και τον ασκητή στην έρημο, όπως μας πληροφορούν τα γεροντικά, να πάρει στην πλάτη του λοιπόν αυτό το σταυρό, μαζί με όσες δυσκολίες και πόνους έχει, και ακολουθώντας το θέλημα του Θεού να οδηγηθεί στη μετάνοια και στο φωτισμό. Οπότε ακολουθεί μετά το άλλο ερώτημα του Χριστού, τι να ωφεληθεί ο κόσμος, να κερδίσει τον κόσμο όλο, να κερδίσει δηλαδή τιμές και δόξες και αξιώματα και πτυχία και κοινωνική αναγνώριση. Και χρήματα. Βεβαίως και χρήματα. Αν όλα αυτά πρόκειται να τον κάνουν να χάσει τον εαυτό του. Ούτως ή άλλως οι περισσότεροι άνθρωποι γύρω μας όλα αυτά τα χρόνια που ζήσαμε αυτό λένε συνεχώς: δεν έχω χρόνο να ασχοληθώ με τα πνευματικά, τώρα πρέπει να δουλέψω για να ταΐσω τα παιδιά μου, για να πάρω εξοχικό, για να πάρω αυτοκίνητο. Κυνηγάμε πολλές φορές με καλές προθέσεις καλύτερες θέσεις στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Μας παρασύρουν τα κοινωνικά δίκτυα και όλη αυτή η λάμψη της εποχής για να επιδεικνύουμε τον εαυτό μας. Κάποιοι λένε και με έναν τρόπο πολύ γραφικό: θα ασχοληθώ με το πνευματικό, θα βγω στη σύνταξη, δεν φτάνει ο χρόνος, και χάνουμε την ψυχή μας. Πραγματικά χάνουμε την ψυχή μας, ενώ ο Χριστός την ίδια ενότητα λέει: όποιος θέλει να σώσει τη ζωή του θα πρέπει να τη χάσει. Εκείνος που θα χάσει τη ζωή του εξαιτίας μας, αυτός θα τη βρει, δηλαδή μας καλεί και σε μαρτύριο ακόμα. Αν και η έννοια της ψυχής, η λέξη της ψυχής, η λέξη ψυχή έχει δύο έννοιες. Έχει και την έννοια της ίδιας της ζωής, της μαρτυρίας με το ίδιο μας το σώμα, έχει και την έννοια βέβαια της ψυχής ως ψυχοσωματική οντότητα που είναι ο άνθρωπος. Οπότε εδώ μπορούμε να πούμε κάλλιστα ότι όποιος θέλει να σώσει πραγματικά τον εαυτό του θα πρέπει να χάσει την κατάσταση αυτή του παλιού ανθρώπου για να αναγεννηθεί ένας καινούριος άνθρωπος. Ένας άνθρωπος που όλα αυτά που είπαμε πριν θα τα χρησιμοποιεί ως καλός διαχειριστής, ως καλός οικονόμος, και θα έχει πρώτη στο μέλημα στη ζωή του να ακολουθήσει τον Χριστό. Ούτως ή άλλως οι περισσότεροι φοβόμαστε να ακολουθήσουμε αυτή την κλίση. Έχουμε την ψευδαίσθηση ότι αν ακολουθήσουμε τον Χριστό με τον τρόπο που γίνεται μας το ζητά, θα γίνουμε φανατικοί ή απόκοσμοι. Ή κάποιοι μπερδεύονται με καλές προθέσεις. Πολλοί μπερδεύονται και νομίζουν ότι αυτή η κλίση του Χριστού σημαίνει ότι ο άνθρωπος πρέπει να ζει σαν μοναχός μέσα στον κόσμο, ντυμένος κάπως, μιλώντας κάπως, βασανίζοντας το σώμα του κτλ. Αυτή βέβαια είναι μία πλάνη και δεν είναι καινούργια στον χριστιανισμό, που το παλιά παρουσιάζονται ακραίες ασκετικές τάσεις. Ο Χριστός μας έχει καλέσει όλους στη χαρά της ζωής, στην ευχαριστία, σε έναν τρόπο που η ζωή γίνεται πανηγύρι κοντά του, γιατί κυριαρχεί η αγάπη στο συνάνθρωπο, η αγάπη στο Θεό, και έρχεται αυτή η ευχαριστία που αλλοιώνει τα πάντα στον εαυτό μας και μας κάνει να αισθανόμαστε ότι κάθε μέρα έχει σημασία. Σταματάμε να ασχολούμαστε με το αύριο,
μέσα από την εξομολόγηση και τη μετάνοια ξεμπερδεύουμε τις ενοχές από το παρελθόν και έτσι ζούμε αυτό το νυν και αΐ που λέμε συνεχώς όλες τις ακολουθίες, το ζούμε σαν μια πραγματικότητα. Όσο περισσότερο βέβαια μετανοούμε, τόσο περισσότερο το ζούμε. Και όταν μιλάμε και διαβάζουμε μάλλον ότι έχει μεγάλη σημασία να μη ζημιωθεί ο άνθρωπος στην ψυχή του, εννοούμε ότι χρειάζεται καθημερινά να ζούμε με τέτοιο τρόπο ώστε να έχουμε το νου μας στραμμένο και την ψυχή μας στην αιωνιότητα, ή να εργαζόμαστε για τη σωτηρία της ψυχής μας? Κοιτάξτε, το έχουμε ζήσει όλοι στον εαυτό μας και εσείς και εμείς σε διάφορες στιγμές. Βλέπουμε πόσο μας οι ιδιωτικές μέρες μας κάνουν να ξεχνιόμαστε, μας βυθίζουν στο άγχος για την αυριανή μέρα, στην αγωνία να βρούμε τον επιούσιο, να βρούμε δουλειά, στις σχέσεις μας, τις προσωπικές, τις ερωτικές, τις φιλικές, με τους γονείς μας. Χανόμαστε οι άνθρωποι. Μπορεί να πηγαίνουμε στην εκκλησία, μπορούμε ακόμη και να είμαστε σε βρασοφόροι, να ζούμε και στα βουνά ακόμη και να είμαστε ξεχασμένοι, γιατί έρχονται όλες αυτές οι μέριμνες του βίου και οι δυσκολίες και ο φόβος της φθοράς και της αρρώστιας και του θανάτου και μας κάνουν να ξεχνιόμαστε. Υπάρχει και αυτή η συγκλονιστική παραβολή του δείπνου της Βασιλείας, που ο Χριστός σε μια εποχή που εντελώς διαφορετική από τη δική μας, αλλά ίδιος αφορά την αμαρτία, μας θυμίζει ότι ο γάμος, το βόδι και το κτήμα, δηλαδή όλα αυτά τα καλά που μας δόθηκαν για να το ζούμε ευλογημένα και να χαιρόμαστε, μπορεί τα ίδια να μας στερούν τη δυνατότητα να πηγαίνουμε στο δείπνο της Βασιλείας. Θυμόμαστε ότι εκεί θυμώνει, λέει ο Άρχοντας, και βάζει τους υπηρέτες μετά την άρνηση των προσκεκλημένων στο δείπνο, βάζει τους υπηρέτες να βγουν στους δρόμους και να φέρνουν τους αναγκεμένους, τυφλούς, πολλούς, επέτες, όλους αυτούς δηλαδή τους ανθρώπους οι οποίοι συγκλονισμένοι από την αποτυχία της ζωής τους, όπως ο άσωτος εξάλλου, θέλουν αυτή τη χαρά και το νόημα της ζωής, ενώ εμείς ξεχνιόμαστε. Εκεί βαλαλαλάζοντα γινόμαστε, έχει πει ο Απόστολος Παύλος από την αρχή, αφού η έννοια της αγάπης ως κατάσταση ζωής, η ταύτιση δηλαδή με τον Χριστό, η χριστοποίησή μας, το Θεό της αγάπης, γίνεται ένα δευτερεύον ζήτημα. Τρογόμαστε με τα βιωτικά, πολλοί δε εξ ημών των πιο θερμών χριστιανών, τρογόμαστε και με τα θρησκευτικά, τσοκωνόμαστε μαζί μας, μπλέκουμε σε έρηδες και μάχες νομικές που λέει ο Απόστολος Παύλος, πάλι ξεχνάμε τον Χριστό. Πάλι στρεφόμαστε ενάντια στον αδερφό μας στο όνομα του Χριστού. Οπότε κάπου εκεί χανόμαστε και χάνουμε την ψυχή μας, ενώ νομίζουμε ότι θέλουμε να κερδίσουμε τον κόσμο όλο. Και τελικά πώς ζει ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος θέλει να κερδίσει την ψυχή του? Τι είναι αυτό το διαφορετικό που κάνει στην καθημερινότητά του? Ναι. Νομίζω ότι αν κάποιος, και εγώ πρώτος που μιλώ, δεν είμαστε διαρκώς σε έναν δρόμο αυτογνωσίας, αν δεν ελέγχουμε καθημερινά τον εαυτό μας, πρώτα απ' όλα καθρεφτίζοντάς τον στον απέναντι, στο πλησίον, στους κοντινούς μας ανθρώπους, στους συνεργάτες μας, στους φίλους μας, ακόμα και σε ένα περαστικό στο δρόμο, καθρεφτίζουμε τον εαυτό μας και βλέπουμε τις αντιδράσεις μας όταν σκεφτόμαστε για εκείνους. Βλέπουμε αν θυμώνουμε, αν λυπόμαστε, αν οργιζόμαστε, αν εκνευριζόμαστε, αν θανατιζόμαστε, και από αυτό μπορούμε να καταλάβουμε την πνευματική μας κατάσταση. Ένας χριστιανός, ο οποίος ζητά την κάθαρση της ψυχής και το φωτισμό, δεν μπορεί να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει μια πολύ ωραία διήγηση στο Γεροντικό, συγκλονιστική θα έλεγα από πλευράς ερμηνείας του τι σημαίνει η Ορθοδοξία. Περιγράφει έναν μοναχό, ο οποίος λέει κάθε τόσο κατέβαινε στην πόλη, τριγύριζε ανάμεσα στους ανθρώπους και μετά γύριζε πίσω στο κελί του να κλάψει για την αμαρτία του, γιατί δεν έβλεπε ότι δεν έχει αγαπήσει ακόμα. Αυτό το καθρέφτισμα στους άλλους, αλλά βέβαια και στις καταστάσεις που αντιμετωπίζουμε καθημερινά, μπορεί να μας δείχνει πού βρισκόμαστε, αν είμαστε κοντά στο Χριστό ή απλώς θρησκεύουμε. Να μας δείξει αν είμαστε απλώς κάποιοι φανατικοί που τα έχουμε με τους ανθρώπους ή είμαστε φανατικά ερωτευμένοι με τον Χριστό, πράγμα που σώζει την ψυχή μας. Το ζήτημα λοιπόν είναι, είμαστε σε έναν δρόμο αυτογνωσίας, έχουμε την εγρήγορση κάθε μέρα να ελέγχουμε τον εαυτό μας και να βρισκόμαστε να δούμε σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε. Αντί να λέμε τυπικά ένα απόδειγμα ή τους χαιρετισμούς, ζητώντας χάρες από το Θεό, να μπαίνουμε σε μια περίσκεψη κάθε μέρα, αν μπορούμε κάθε μέρα, αν δεν μπορούμε κάθε τόσο, και να σκεφτόμαστε τι είπαμε, τι κάνουμε, με ποιον μαλώσαμε, με ποιον παρεξηγηθήκαμε, γιατί φοβόμαστε, γιατί μεριμνούμε, γιατί έχουμε άγχος. Να παρακαλούμε το Θεό, τότε γίνεται η προσευχή πραγματική, η άπειρη προσευχή, να παρακαλούμε το Θεό να μας το πάρει αυτό. Αλλά ταυτόχρονα, επειδή όπως λένε
όλοι οι πατέρες και οι Απόστολοι βέβαια, ότι είμαστε συνεργάτες του Θεού στη σωτηρία μας. Αν εμείς δεν ενεργήσουμε κατά αυτόν τον τρόπο, η χάρις δεν έρχεται. Δεν κάνει ο Θεός, δεν δίνει τζάμπα τη χάρη του, την προσφέρει βεβαίως δωρεάν, αλλά πρέπει εμείς κάτι να καταβάλουμε, τη δική μας συνεργία. Δεν θα πέσει εξ ουρανού ως δια μαγείας η χάρις, αλλά εμείς πρέπει να ζήσουμε κατά τον τρόπο που ο Χριστός ζήτησε, και αυτό ακριβώς είναι το σήκωμα του Σταυρού και η άρνηση του εαυτού, ενός φύλαστου εαυτού κλεισμένου στα πάθη του και στα συμφέροντά του. Και έχουμε ένα ερώτημα από ακροατή μας, ο οποίος ρωτά, πατέρα Χριστόδουλε, αν θα μπορούσαμε να πούμε για τη συγκεκριμένη περικοπή ότι ο Κύριος προφητεύει με ποιο είδους θανάτου θα πέθαινε. Στη συγκεκριμένη περικοπή λέει: αν θέλει να με ακολουθήσει, απαρνηθεί τον εαυτό, σηκώσει το σταυρό και ας με ακολουθήσει. Εκείνος που θέλει με τη ζωή του θα τη χάσει. Μιλάει για τη μαρτυρία, δεν θέλει να σώσει τη ζωή του Χριστός, νομίζω. Εξάλλου η περικοπή συγκεκριμένη αναφέρεται σαφέστατα στους ανθρώπους. Μιλάει για τη δόξα του Θεού που θα έρθει με το Υιό του ανθρώπου και τους αγγέλους, και νομίζω ότι δεν είναι σε αυτή την κατηγορία. Μάλιστα. Και αυτή η τελευταία φράση, ότι πολλοί από αυτούς που στέκονται εδώ σήμερα δεν θα γευτούν το θάνατο μέχρι να δουν τη Βασιλεία του Θεού να έρχεται εν δυνάμει. Ναι, αυτό είναι μια φράση που παρεξηγήθηκε κιόλας από τους Αποστόλους και από τους πρώτους χριστιανούς, και νόμιζαν ότι πρόκειται να έρθει ο Κύριος στα χρόνια αυτά που ζούσαν εκείνοι, εξού και το Μαραναθά του Αποστόλου Παύλου. Περίμενα τη Βασιλεία να έρθει κάθε μέρα και η δεύτερη παρουσία να έρθει από μέρα σε μέρα. Αλλά στην πραγματικότητα δεν θα γευτούν τον πνευματικό θάνατο, μιλάει για αυτό το θέμα, και όχι για τον θάνατό του στον βιολογικό που νόμιζαν τότε οι Απόστολοι και οι πρώτοι μαθητές. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για όσα μας είπατε σήμερα. Να είστε καλά, πατέρα Χριστόδουλε. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Αμήν. Μαζί μας, αγαπητοί ακροατές, ήταν ο πατήρ Χριστόδουλος Μπίθας, εφημέριος του Ιερού Ναού Παμεγείας των Ταξιαρχών Μοσχάτου.